Ζούσε σε ένα μοναστήρι της Ρουμανίας ένας και χαριτωμένος ιερεύς, ο πατέρ Μινάς, ο μετέπειτα Όσιος Μινάς. Αυτός μετά τη θεία λειτουργία, για να ξεκουραστεί, έβγαινε στο δάσος, διότι το μοναστήρι ήταν μέσα σε δάση. Και εκεί έψελνε και δοξολογούσε το Θεό με αναστάσιμα τροπάρια και με πολλά άλλα. Τότε μαζεύονταν τα πουλιά του δάσους γύρω του, στο κεφαλάκι του, στους ώμους του, στα χέρια του. Αυτός δεν τρυφερά τα χάιδευε. Τις περισσότερες φορές, όταν ο πατήρ Μινάς έψελνε, τα πουλιά βουβαίνονταν και τον άκουγαν. Επειδή οι λειτουργίες άρχισαν νύχτα και τελείωναν με το χάραμα, ώσπου να κάνει κατάλυση και να ξεντηθεί, ξημέρωνε. Έβγαινε ο ήλιος και έτσι έβγαινε πρωί-πρωί μέσα στο δάσος και χαιρόταν τη φύση και την παρουσία των πουλιών. Και εκεί όλοι μαζί ενούσαν και δοξολογούσαν το Θεό. Παρατηρήθηκε λοιπόν στα τελευταία χρόνια της ζωής του ότι όταν είχαν πανηγυρική θεία λειτουργία και αργούσε να τελειώσει, και μάλιστα αργούσε πολύ μετά την ανατολή του ήλιου, τα πουλιά μαζεύονταν πάνω στην εκκλησία. Την ώρα της μεταβολής των τιμίων δώρων, που ο ιερεύς έλεγε τα σά εκ των σών, τότε όλα τα πουλιά πάνω στην εκκλησία βουβαίνονταν. Και στο εξαιρέτω της Παναγίας Αχράντου, στα ρουμανικά βέβαια, και ενώ η χοροδία έψαλε το άξιον εστί, τότε πάλι τα πουλιά άρχισαν να κελαϊδούν. Παρόμοιο γεγονός μου αφηγήθηκε κάποιος πιστός που συνέβη και στο ναό της Παναγίας της Εκατονταπηλιανής στην Πάρο, κατά τη θεία λειτουργία της παραμονής των Θεοφανίων του έτους 1998. Δεκάδες σπουργίτια και άλλα πουλιά, φτερογίζοντας μέσα και έξω από το ναό, από τα ανοιχτά παράθυρα του τρούλου, κελαϊδούσαν και τιτίβιζαν ζωηρά. Την ώρα όμως του καθαγιασμού των τιμίων δώρων βουβάθηκαν και ακινητοποιήθηκαν όλα, για να ξαναρχίσουν μετά το εξαιρέτως της Παναγίας Αχράντου. Την πραγματικότητα αυτής της μεταβολής του άρτου και του ίνου σε σώμα και αίμα Χριστού μαρτυρούν και τα ίδια τα λόγια του Κυρίου στο μυστικό δείπνο, το βράδυ της Μεγάλης Πέμπτης. «Τούτο έστι το σώμα μου, τούτο έστι το αίμα μου». Θεία λοιπόν είναι η σύσταση του μυστηρίου. Το συνέστησε ο ίδιος ο Χριστός. Απόσπασμα από μαγνητοφωνημένης ομιλίας του πρωτοπρεσβύτερου Στεφάνου κ. Αναγνωστόπουλου.